Γεια σας παιδιά, είμαι ο Mr. Avram και σήμερα θα παίξω 99 νύχτες στο δάσος ή στα αγγλικά 99 Nights in the Forest. Ναι. Πάμε να παίξουμε. Και ευχαριστώ για τις 44 εγγραφές. Ναι, και στις 50 εγγραφές θα δώσω πόσα λεφτά να δώσω. Στο Grow Garden, μην νομίζετε. Θα δώσω, θα το αυξάνω και θα το πάω στα 20 τρίλιον. Στις 50 εγγραφές 20 τρίλιον, να ξέρετε. Τέλος πάντων. Πάμε να μπούμε στο παιχνίδι. Δεν έχω παίξει ποτέ αυτό το παιχνίδι από υπολογιστή, μόνο από κινητό το παίζα, γι' αυτό. Ναι. Κάνω λίγο περίεργες κινήσεις. Αλλά δεν πειράζει. Τέλεια. Όπα. Υπέροχα. Level 2. Όπα. Έχουμε εκεί πέρα κάτι. Πού έπιασε το ματάκι μου. Κάτσε εδώ τώρα. Όπα. Βιδούλα. Θα την πάρω. Καλά μωρή. Πού πάει. Α, καλά. Θα πάρω και καλάμι. Καλάμι. Για να πάει σε ψυχομία. Θέλει πολύ υπομονή να μαντέψω. Το ψάρεμα θέλει υπομονή. Βασικά παιχνίδι, δεν νομίζω να περιμένεις τόσο πολύ. Πώς το χάνω. Την πρώτη μέρα δεν μας κάνει κάτι ο τάραδος, άρα δεν φοβόμαστε. Καλά. Δικό μου. Τι, όχι! Τους τα φαγάω. Δεν μπορώ. Καλύτερα πάντων. Λέω να σπάσω παντού ξύλα. Όπα να βγάλω και αυτό για να μπορώ να βλέπω. Απλά θα πατάω το M. Και έχει chest, θα πάω σε λίγο. Δηλαδή σε κάνα λεπτό θα πάω. Σιγά, τώρα πάω. Όπα να βγάλω και λίγο πάλι. Νομίζω κόλλησα. Δεν μπορώ να προχωρήσω. Δεν πατιέται το E. Δεν ξέρω τι έγινε. Τώρα θα κάνουμε τα βελάκια, τι να κάνω. Και χάθηκα. Χώθηκα. Όπα. Το πήραμε και το σπίρ. Γρήγορα πίσω στο campfire.
Όχι, δεν το θέλω. Κάθε μου λέει προς τα χωρίς το... Α, τώρα... Κάτσε, εγώ πατούσα το E αντί για το W για να προχωρήσω. Καλά χαζό είμαι. Καλά, ό,τι να είναι έκανα. Α, καλά. Λέω κι εγώ γιατί δεν λειτουργεί. Μ' αρέσει που ξέρω να παίζω. Και από τον υπολογιστή ξέρω. Όχι ότι δεν ξέρω, αλλά μπέρδεψα τα πλήκτρα. Δώσε μου ένα που να είναι. Γιατί δεν πετάει τίποτα. Ναι, χασαρίβε, ναι, το ξέρω ότι έχει έρθει. Εγώ πρέπει να... Που δεν θα το βρω ποτέ. Εντάξει, δεν με νοιάζει τώρα. Πού πήγε, α. Αλληλούια. Αλληλούια. Τέλεια. Τι. Ναι, θέλω να το πάρω. Έλεος. Α, καλά, καλά. Τι είχα, ξέχασα. Α, πάω να αφήσω εκεί πέρα. Good sack φυσικά. Εγώ προσωπικά αυτό παίρνω. Για να έχω χώρο κι εγώ. Γιατί δεν έχω χώρο. Good axe. No, πάρα πολύ. Άρα θα τους τα φάω όλα. Λοιπόν, παιδιά, εσείς κάνετε ό,τι θέλετε. Εκεί πέρα, ναι, τέλος πάντων. Οχ, chest. Α, καλά. Η νύχτα πλησιάζει. Και εγώ το άφησα χαζός. Ρε. Σε 8 μέτρα. Σώσαμε το παιδί. Και εγώ ξέχασα να πάω το πάρω. Καλά. Γεια σου παιδάκι. Τι κάνεις κουτουλάκι. Somewhere deep in the forest. Τέλος πάντων. Ακούω πάντα στο τάραμα και δεν μ' αρέσει. Α. Πάμε να ρίχνουμε πάνω, ξέρω εγώ. Πού πήγε. Εντάξει. Το πάρω πίσω, δεν θα πάω. Θα πεθάνω σίγουρα. Άλλη φορά, ο τάραντας δεν με πιάνει. Είχα φτιάξει εκείνα εκεί πέρα τα καρφιά, ξέρω εγώ τι ήταν εκείνο. Και δεν μπορούσα να περάσουν. Κάτσε, πώς λέγονται εκείνα. Μήπως, να στα δείξω. Log wall, εκείνα. «20 ξύλα χρειαζόμαστε για ένα old bed». Δεν πειράζει, πάω να πάρω. Αφού έχω good axe, δεν χρειάζεται να νησώ. Γιατί ανησυχώ ότι θα με πεταχτεί. Φοβάμαι.
μου πεταχτεί. Nice. Yeah, nice. Τι είναι αυτό ακριβώς? Α, ναι, για το update. Είναι το update. Όχι, ευχαριστώ, δεν ήθελα τέτοιο βατράχι. Όχι. Πολύ περίεργο φαίνεται αυτό. Τι κάνουμε? Steffroot has died. Wow, βατράχι. Με κοιτάει βαθιά με την ψυχή. Steffroot has revived. Yeah! Εγώ θέλω να πάρω τον γιατρό εκείνο. Γι' αυτό προσπαθώ να μαζέψω εκείνη εκεί πέρα. Abu Bay Hayes has died. Δεν πειράζει με εσύ. Εγώ με πεθάνω και τελειώσει το βίντεο. Γιατί αν πεθάνω τελειώσει το βίντεο. Και είμαι μόνο στη μέρα 5. Σκέψου λίγο. Πολλά has died. Τι εννοείς τώρα? Στέφος τώρα. Δηλαδή έμεινα μόνο εγώ. What? Και τι τη σκότωσε? Παιδί εσύ? Παναγία μου τώρα. Και εγώ τι να κάνω? Αν είμαι μόνος μου. Α, όχι. Μόνο αυτό ζει. Εντάξει. Τουλάχιστον ζει κάποιος. Αλλιώς τι θα κάνω δεν ξέρω. Α, τους μάζεψε το καλό το παιδί. Τέλεια. Μπράβο παιδάκι. Λοιπόν. Πω πεινάω. Θα το φάω όλο. Όταν πεινάς, απλά φάτα. No. Yes. Wow. Εντάξει, στην πραγματικότητα θα είχα καεί, αλλά αυτή τη στιγμή δεν νιώθω τίποτα. Για κάποιο περίεργο λόγο. Α, ναι, το άλλο το παιδί. Το άλλο το παιδί είναι... εκεί πέρα δεν πλησιάζω. Δεν πάω με τίποτα. Και ακούω σίγουρα το ταράδο. Αυτός σίγουρα... Α, ήταν όντως ο ταράδος αυτό. Ήταν όντως ο τάρανδος. Ξέρετε κάτι? Θα βγω έξω εκεί πέρα για να με κυνηγήσει ο τάρανδος. Απλά κάντε όλοι like και γραφή. Σε βλέπω, θα το κάνεις? Α, γίνεται μέρα τώρα. Την άλλη μέρα. Ή βασικά αυτή, αν με προλάβει. Όχι. Ακίνητος. Όχι. Τι να κάνω τώρα, πώς θα το πάρω εκείνο εκεί μέσα? Από εκεί μέσα.
εγώ να φεύγω. Δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό, θα πεθάνω σίγουρα. Δεν κάνω update. Καλά στο. Upgrade, ναι, sorry. Upgrade το τέτοιο, τι είναι εκεί πέρα. Το old road. Το road μου. Δεν θέλω να το κάνω. Αν απλά περιμένω θα τα κάνουν όλα. Αλλά όχι έτσι. Δεν είναι ωραίο. Κάτσε να ψάξω το άλλο παιδί. Πού είναι το άλλο το παιδάκι? Προς τα εκεί. Αφού και είναι προς τα εκεί, κάτσε. Δηλαδή είναι όλο εκεί. Όλο ευθεία εκεί. Πάω, ξέρω εγώ. Και μακάρι να βρω τίποτα, γιατί δεν με βλέπω καθόλου καλά. Και μην αρχίσει και να βρέχει, δεν θα το μου άρεσε κάτι τέτοιο. Όχι, τσέστα. Σιγά πάμε εδώ. Και τι θα τύχω? Ναι, κάτι έτυχα τουλάχιστον. Η πανοπλία καλή είναι. Από το τίποτα. Νομίζω είναι πολύ καλύτερη. Από το τίποτα. Το παιδί που είναι δεν ξέρω. Αν το έχετε δει και εγώ δεν το έχω δει, πείτε μου. Γράψτε στα σχόλια. Γιατί να είναι και λίγο... Λοιπόν, τέλεια. Α, ναι, αφού θα μας επιτεθούν, το ξέχασα και τελείως και τώρα είμαι μακριά. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Έχω πλάκι, δεν ανησυχούμε. Όποιος ανησυχήσει, χαίστηκα, δεν με νοιάζει καν. Πεινάω. Δεν έχουμε φαγητό τώρα, παιδιά. Δεν μάζεψε κανένας. Αλλά δεν με νοιάζει καν. Θα πάω να πάω μετά. Τι κάνω μωρέ με το σπίερ? Κάτσε με τώρα εδώ. Κάτσε με τη βαράμα. Έτσι απλά, εντάξει. Με το ποντίκι απλά. Είπαμε πως είναι πιο περίπλοκο. Κάποιος άλλος? Κανείς? Πουθενά? Το παιδί πεθαίνει. Αθάνατο παιδί. Κάτι μου λέει πως δεν θα πάει καθόλου καλά αυτό. Μπλε βάτρα. Όχι, δεν το θυσιάζω αυτό. Όχι, θα πεθάνω. Πώς θα πεθάνω? Όχι ρε φίλε. Τι είναι αυτό τώρα? Ρε, δεν ελέγχω. Αρχίζει και κολλάει κάπως. Κάτι στο campfire φορτίζει και δεν το ξέρω. Όντως, πρώτη φορά δουλεύω. Και εγώ έλεγα γιατί φορτίζει. Τέλος πάντων.
Κάτσε τώρα δηλαδή είναι μόνος μου. Όχι. The line. Δεν θα σου κάνω αυτά. Sorry. Α, ναι, και έχω λόγω πάρα πολλούς φίλους. Θα τους ακυρώσω τους περισσότερους και θα... Και όποιος κάνει εγγραφή θα μου γράφει στα σχόλια κάτω το όνομά του εκεί πέρα και θα τον κάνω friend και θα παίζει μαζί μου. Οκ. Αν θέλει βέβαια. Είναι και ότι αν θέλει. Πεινάω. Καλά, γιατί το ξόδεψα καν. Χαζός είναι. Ξέρω. Πεινάω, τι να κάνω κι εγώ. Λοιπόν, θα πεθάνουμε σίγουρα. Σίγουρα, 100% θα πεθάνουμε. Δεν έχω bandages. Δεν μπορώ να σας κάνω έναν. Άρα έμεινα μόνος μου. Τι είσαι τώρα. Κάτσε, μόνος μου πες να έμεινα. Ναι, μόνος μου έμεινα. Θα πεθάμε τώρα. Ωραία, τι ήθελα και δεν παίζω συνέχεια από υπολογιστή να... Θα μπορώ καλύτερα να κάνω. Καλά, δεν πειράζει, θα ρίχνω σιγά σιγά στη φωτιά. Δεν με νοιάζει. Ξύπνησε κουκού. Με νοιάζει, σίγουρα. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω αν χρησιμεύσει και πάρα πολύ. Το good bed σίγουρα θα χρησιμεύσει. Όχι, βασικά παίζει να χρησιμεύσει. Αυτό ίσως να πάρω και όχι εκείνο. Ναι, νομίζω είναι πιο χρήσιμο. Βέβαια πρέπει να μαζέψω πολύ ξύλο, δεν έχω καθόλου ξύλο. Κάτσε πως είπε ότι θέλει 12. Άρα θέλω 12 ξύλα και σίγουρα πολύ φαγητό. Τι έκανε έτσι. Καλά. Είσαι πεινασμένος, το ξέρω. Φαγητό ψάχνω. Πόση ώρα κάνουμε βίντεο. Πρέπει να κοιτάξω. Ξεπίνα χρέο. Κάτσε τώρα εδώ πέρα. Να πάω να σπάσω λίγο ακόμα. Στόχος είναι να φτάσουμε τις 20 μέρες.
δεν πειράζει. Για αρχή τόσες. Σε λόγω και το event στο Great Garden. Πρέπει να κάνω και βίντεο με το event μια μέρα. Νομίζω θα είναι πολύ καλό αυτό για βίντεο. Να δω και λίγο τι κάνει εκείνο εκεί πέρα. Δεν έχω δει. Δεν έχω πάρει ποτέ τέτοιο. Κάτσε. Κολλάω πάλι. Πριν δεν κόλλησα τόσο. Τώρα κολλάω συνέχεια. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Τέλος πάντων. Αυτό δεν το έχω πάρει ποτέ. Κάτσε το αυτό. Αυτό η αλήθεια είναι δεν το θέλω. Το θέλω, αλλά... Track slide. Δεν με νοιάζει, θα κοιτάω απλά πάνω. Δεν ξέρω. Ραντάρ. Από να το πέταξα. Το έβαλα. Λάθος. Εντάξει, τι θα γίνει αν πάρω αυτό. Και το βάλω εδώ μέσα. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Όπα. Αυτό είναι τέλειο. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Βασικά το έχω δει ξανά, αλλά δεν το έχω δοκιμάσει. Και έτσι δεν ήξερα τι παίρνει. Τι κουράδες είναι αυτά. Νομίζω ήταν μπιφτέκια. Ρε, έτσι πως ήταν να πω. Ρε, κουράδα. Ρε, δεν κουραδεύεται. Κουράδα. Πολύ καλά. Κουράδα. Ρε, έφαγα σκάμερα. Νομίζω ήταν μπιφτέκι και ήταν κουράδα ανάποδη. Να καλά. Κι εγώ να το φάω. Ό,τι να είναι. Ρε, είμαι χαζός. Α, 21 day. Πέρασε. Τέλεια. Λοιπόν. Για να σας αποχαιρετήσω. Κοιτάξτε εδώ θα κάνω τώρα. Το καλύτερο αποχαιρετισμό. Τι είναι όλο αυτό. Τι είναι αυτό όλα. Τι είναι αυτό.
Τι είναι αυτό? Και για να σε αποχαιρετήσω απλά θα πεθάνω. Τώρα έτσι. Θα τρέξω και θα πεθάνω. Αλλά εδώ μέσα δεν έχω ιδέα τι είναι. Περίεργο μέρος. Α. Το κλειδί θέλει. Θα με φεύγω. Δεν με νοιάζει, θα πεθάνω. Θα πεθάνω από πείνα. You are hungry, ξέρω εγώ. Ή... Όπα. Ρε, γιατί κολλάει τόσο πολύ. You are starving. Πεθαίνω δηλαδή. Καλά, δεν με νοιάζει. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα νεκρό bean boy, ξέρω εγώ τι είναι αυτό που κάνουν. Καλά, περίεργο skin. Πρέπει να βάλω εκείνο που είχα. Λοιπόν. Και όσο πέρα γράφει το χρονόμετρο, κάντε όλη εγγραφή, like φυσικά, γράψτε σχόλιο και το όνομά σας στο Roblox, αν παίζετε Roblox φυσικά, και γεια σας. Ναι.